Φίλες και φίλοι, γεια σας. Η εκπομπή Πολίτες και Ενημέρωση πάλι μαζί σας. Συνεχίζουμε την παρουσίαση υποψηφίων από όλο το ελλαδικό φάσμα, χώρο, να το πω έτσι, γιατί θα το λέω αυτό, γιατί θα δείτε και άλλες παρουσίες εδώ, όχι κατά ανάγκη από την Αττική, έτσι, και λίγο πιο πέρα. Λοιπόν, συνεχίζουμε λοιπόν αυτή την παρουσίαση. Σήμερα έχουμε έναν υποψήφιο δήμαρχο, ο οποίος είναι και νυν δήμαρχος, τον οποίο και θα σας παρουσιάσουμε και θα έχουμε μια κουβέντα μαζί του για να δούμε πώς σκέφτεται να διεξάγει τον προεκλογικό του αγώνα. Είναι ο κύριος Κατοπόδης Γρηγόρης, είναι ο νυν δήμαρχος Βύρωνα και φυσικά υποψήφιος για την επόμενη εκλογική αναμέτρηση. Κύριε Κατοπόδη, σας καλωσορίζω, καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, κύριε Τσουπάκη. Να καλησπερίσω και εγώ με τη σειρά μου τις φίλες και τους φίλους που μας παρακολουθούν. Ωραία, λοιπόν. Οι φίλοι και οι φίλες που μας παρακολουθούν σίγουρα πολλοί σας γνωρίζουν πολύ καλά, άλλοι λιγότερο. Για κάποιους φίλους όμως που θα θέλαν να μάθουν 2-3 πράγματα παραπάνω για εσάς, ένα μικρό αυτοβιογραφικό, ας το πούμε, σημείωμα, κύριε Κατοπόδη, για σας. Πέστε μας με 2 κουβέντες κάποια πράγματα που νομίζετε θα ενδιαφέρουν και τους φίλους μας στη συνέχεια της κουβέντας μας. Να σας πω, κατάγομαι από το Μεγανήσι Λευκάδας, βρέθηκα στο Βύρωνα το 1965, είμαι μαθηματικός και στο επάγγελμα, σπουδές, και δούλεψα στην ιδιωτική εκπαίδευση αλλά και στο δημόσιο σχολείο. Από νεότερος με ενδιέφεραν τα κοινά. Το 1990 διετέλεσα δημοτικός σύμβουλος με τον αείμνηστο στο δήμαρχο του Βύρωνα Δημήτρη Νικολαίδη. Το 2010 κατέβηκα για πρώτη φορά υποψήφιος δήμαρχος, δεν εκλέχτηκα φυσικά. Το 2014 όμως και για 2 θητείες μετά, όπως και το 2019, εκλέχτηκα και διατέλεσα και διατελώ δήμαρχος του Βύρωνα. Μάλιστα. Να προσθέσω εγώ εδώ ότι έχετε και πλούσια κομματική και κινηματική δράση στον χώρο που είσαστε, σε αυτό το χώρο, που σημαίνει ότι έχετε και μια άλλη πλευρά, η οποία φαντάζομαι είναι βοηθητική στην εκτέλεση των καθηκόντων σας, και το λέω με αυτό γιατί έχει δουλειά αυτό το πράγμα από πίσω, έτσι δεν είναι, κύριε Κατοπόδη? Βεβαίως, θέλω να πω ότι προέρχομαι από την αριστερά. Θέλω να πω ότι διετέλεσα και πρόεδρος της ΖΕΛΜΕ, του συνδικαλιστικού οργάνου της περιοχής μου, των καθηγητών, αλλά και ενεργό μέλος, αφού πήρα μέρος και στην δημιουργία του δικτύου αλληλεγγύης στα δύσκολα χρόνια της κρίσης, όπου μπορέσαμε τότε να βοηθήσουμε πάρα πολλούς ανθρώπους, είτε με φαγητά είτε με οποιοδήποτε άλλο τρόπο. Από αυτή την άποψη έχω μια ευαισθησία απέναντι στους ανθρώπους, την οποία προσπάθησα και προσπαθώ να βγάλω κατά τη διάρκεια της εκτέλεσης των καθηκόντων μου ως δήμαρχος. Μάλιστα. Λοιπόν, έχουμε μπει σχεδόν στην τελική ευθεία. Οι μέρες περνάνε, συνέχεια μικραίνει η απόσταση από τις εκλογές της 8 Οκτωβρίου. Θα ήθελα λιγάκι όμως να πούμε εδώ, κύριε Κατοπόδη, το τι συνέβη στην δημαρχιακή σας θητεία, σε τίτλους αν θέλετε, ή εσείς να μας δώσετε το πιο σημαντικό που θέλετε να πείτε, και θα κάνω και εγώ κάποιες ερωτήσεις στη συνέχεια. Θα σας πω όσο πιο απλά μπορώ, κύριε Τσουπάκη. Βεβαίως. Καταρχήν, η πρώτη μας θητεία από το 2014 μέχρι το 2019 αναλώθηκε κυρίως στο να μπορέσουμε να ορθοποδήσουμε το Δήμο μας. Δεν θέλω να πω λεπτομέρειες, ούτε να κατηγορήσω τώρα, δεν πιάνω εγώ αυτές τις υποθέσεις. Αλλά ήταν αναγκαία η συνθήκη να μπορέσουμε να στήσουμε οικονομικά το Δήμο μας σε καλύτερες βάσεις, γιατί υπήρχαν προβλήματα, να ασχοληθούμε με τα δύσκολα θέματα της περίοδου της κρίσης, να αναπλάσουμε τις παιδικές χαρές, να ανατάξουμε και να βελτιώσουμε και άλλες υποδομές στην πόλη μας, όπως σχολεία, γήπεδα, ασφαλτοστρώσεις και ούτω καθεξής. Έτσι κάπως αναλώθηκε η πρώτη μας θητεία. Στη δεύτερη θητεία μας, η οποία βεβαίως, όπως όλοι γνωρίζουμε, 2 χρόνια μας έφαγε η περιβόητη πανδημία, η κρίση της πανδημίας, η οποία ήταν μια πολύ δύσκολη συνθήκη. Παρ' όλα αυτά προσπαθήσαμε να δημιουργήσουμε καινούργια δεδομένα για την πόλη μας. Θέλω να σας πω ότι τον επόμενο χρόνο, το 2024, ο Δήμος μας κλείνει 100 χρόνια από τη γέννησή του. Άρα είναι ένας παλιός προσφυγικός συνοικισμός στην αρχή και μετέπειτα Δήμος, ο οποίος σήμερα έχει μεγάλη ανάγκη να αναπλαστεί, να φωτιστεί και να ψηφιοποιηθεί. Με τρεις φράσεις θα έλεγα, αυτές είναι οι μεγάλες ανάγκες που νιώθουμε για την πόλη μας αυτή τη στιγμή.
Μάλιστα. Ήθελα να ρωτήσω κάτι για τη δεύτερη θητεία σας. Εσείς θεωρείτε ότι ήταν μια επιβράβευση της πρώτης ή ότι η αντιπολίτευση ή οι υπόλοιποι διεκδικητές δεν έπεισαν τον κόσμο του Βύρωνα? Πού το τοποθετείτε? Ή και τα δύο, δεν ξέρω. Πιστεύω ότι η πρώτη μας θητεία ήταν μια επιτυχημένη θητεία. Αλλάξαμε τα δεδομένα, φέραμε καινούργια πνοή στην πόλη, σεβαστήκαμε το δημόσιο χρήμα, με ήθος και συνέπεια, όπως είπαμε, δουλέψαμε, βρεθήκαμε πολύ κοντά στον κόσμο και στα προβλήματά του και αυτό επιβραβεύτηκε. Αυτά νομίζω ήταν τα βασικότερα σημεία τα οποία μας έδωσαν και τη δεύτερη εκλογή μας το 2019. Να πάρουμε μερικά θεματάκια να τα συζητήσουμε μαζί για να δούμε τι έγινε σε αυτά τα χρόνια. Με τα χαράς. Να σας το πω ευθέως, κύριε Κατοπόδη. Ο Δήμος Βύρωνα σήμερα είναι ένας καθαρός Δήμος, ας πούμε. Για πέστε μου, στην καθαρικότητα τι έχει γίνει? Όποιος πει για το Δήμο του ότι είναι καθαρός πέρα για πέρα, νομίζω δεν θα πει αλήθειες. Δεν θα πει αλήθεια, γιατί υπάρχουν παντού προβλήματα και σε εμάς υπάρχουν προβλήματα, γιατί οι πόλεις μας πλέον είναι δύσκολες. Οι πόλεις μας οι δήμοι μας μάλλον δεν έχουν το απαιτούμενο προσωπικό και αν θέλετε δεν έχουμε και όλες εκείνες τις οικονομικές δυνατότητες που χρειάζονται για να μπορέσουμε να έχουμε το προσωπικό που απαιτείται για να μπορούμε να έχουμε μια καθαρή πόλη. Είναι απλό το ζήτημα, κύριε Τσουπάκη. Έχουμε κόσμο, έχουμε καθαρή πόλη. Δεν έχουμε κόσμο, δεν έχουμε καθαρή πόλη. Παρόλα αυτά προσπαθήσαμε με πάρα πολλούς τρόπους να βελτιώσουμε την κατάσταση. Θα σας πω το εξής. Ο Δήμος Βύρωνα είναι ο μοναδικός δήμος στη χώρα ο οποίος έχει ανακύκλωση στην πηγή. Δηλαδή, στο Βύρωνα δεν έχουμε μπλε κάδο. Από το 2008 έχουμε 130 σημεία με 3 ή 4 κάδους με ξεχωριστά ρεύματα. Δηλαδή, αλουμίνιο, πλαστικό, χαρτί και γυαλί. Όχι σε όλα τα σημεία, σε πάρα πολλά όμως. Πρόσφατα και τη διάρκεια της δεύτερης θητείας μας τοποθετήσαμε και νέα ρεύματα. Βάλαμε τα βιοαπόβλητα, βάλαμε αν θέλετε για τα ρούχα, βάλαμε για τα τηγανέλαια. Όλη αυτή η γκάμα μας οδηγεί σε μια κατεύθυνση που λέγεται ανακύκλωση, που σήμερα είναι κεντρική κατεύθυνση για όλους τους δήμους και όλοι οι δήμοι προσπαθούν να πάνε προς τα εκεί. Ταυτόχρονα, το πρόσφατο διάστημα, τα τελευταία 2 χρόνια, καταφέραμε και τοποθετήσαμε σε 40 σημεία της πόλης μας υποηγειοποιημένους κάδους, περίπου σημαντικό. 90 κάδους υποηγειοποιημένους που πραγματικά προσελκύουν τον δημότη και τον οδηγούν να μην ρίχνει απ' έξω τα σκουπίδια, γενικότερα να κρατάει αυτό το στοιχείο της καθαριότητας στην πόλη. Όλα αυτά είναι βήματα προς τη βελτίωση της καθαριότητας. Λοιπόν, και νομίζω ότι έπεται και συνέχεια σε αυτή την κατεύθυνση. Ωραία. Για να πάμε και σε ένα άλλο θέμα τώρα, το οποίο είναι και αυτό σημαντικό και μάλιστα θα έλεγα και επίκαιρο, έτσι, γιατί σε λίγο ανοίγουν τα σχολεία. Λοιπόν, παιδεία, κύριε Κατοπόδη, τι έχει γίνει στο Δήμο σας σε αυτό το τομέα που θα μπορούσαμε να το πούμε εν είδη απολογισμού μιλάμε πάντα, έτσι, για το τι θα γίνει μετά, θα ακολουθήσει, θα πούμε λίγο πιο κάτω στην κουβέντα. Θα πρέπει να σας πω ότι Δευτέρα βεβαίως έχουμε το πρώτο κουδούνι. Γι' αυτό το λέω. Λοιπόν, βεβαίως είναι επίκαιρο το ζήτημα. Θέλω να σας πω ότι στη διάρκεια του καλοκαιριού δουλέψαμε πάρα πολύ έτσι ώστε τα σχολεία μας με την έναρξή τους να είναι σε καλή κατάσταση. Δηλαδή ελεοχρωματίσαμε εσωτερικά και εξωτερικά όλα σχεδόν τα σχολεία, όχι εξ ολοκλήρου, αλλά αυτό που είχαμε αφήσει από πέρυσι, γιατί κάθε χρόνο περίπου τα μισά σχολεία ελεοχρωματίζουμε, εσωτερικά και εξωτερικά. Συντηρήσαμε πάρα πολλά κομμάτια, και αν θέλετε δημιουργήσαμε σε 2 σχολεία καινούριους χώρους υγιεινής, τουαλέτες δηλαδή, καθώς και μια αίθουσα ολόκληρη στο 8ο Δημοτικό και στο 6ο Δημοτικό. Αυτή είναι μια πρόσφατη καλοκαιρινή συντήρηση των σχολείων για τη νέα χρονιά. Ετοιμάζουμε, είμαστε έτοιμοι δηλαδή από την άποψη να εξυπηρετήσουμε με καθαρίστριες, αλλά και με φύλακες, έτσι ώστε να λειτουργεί πλήρως ένα σχολείο μαζί και με το εκπαιδευτικό του προσωπικό. Θέλω να σας πω ότι επειδή είμαι εκπαιδευτικός, αλλά και άλλα 2 μέλη της δημοτικής μου ομάδας είναι επίσης εκπαιδευτικοί, όπως και πολλοί νέοι υποψηφοί μου, θέλω να πω ότι έχουμε μια ιδιαίτερη ευαισθησία για τα σχολεία και έχουμε προσπαθήσει δηλαδή να κάνουμε κάποια πράγματα
στο πρόσφατο διάστημα. Πρώτα θέλω να σας πω ότι ξεκινήσαμε την ενεργειακή αναβάθμιση των σχολείων. Ένα μεγάλο ζήτημα. Αναβαθμίσαμε ενεργειακά το πρώτο γυμνάσιο, το πρώτο λύκειο, το πρώτο δημοτικό και το τρίτο δημοτικό. Αυτή ήταν μια μεγάλη ιστορία, με ένα κόστος περίπου γύρω στο 1 εκατομμύριο. Δεύτερο που θα μπορούσα να σας πω είναι ότι πήγαμε στον προσεισμικό έλεγχο των σχολείων. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Θεωρώ ότι είμαστε πρωτοπόροι σε αυτό. Από ό,τι μας είπε ο ΑΣΠ, είναι ο μοναδικός δήμος που έχουμε κάνει τέτοια δουλειά. Ολοκληρώσαμε τον πρώτο βαθμό προσεισμικού ελέγχου. Μας πρόκεισαν 2 μικρά προβλήματα, τα οποία τα λύσαμε, και βεβαίως θα προχωρήσουμε και στα υπόλοιπα σχολεία σε δευτεροβάθμιο προσεισμικό έλεγχο, έτσι ώστε να πετύχουμε το μέγιστο δυνατό της ασφάλειας των παιδιών μας. Για μας η ασφάλεια των παιδιών προέχει. Μάλιστα, και το τρίτο που θέλω να σας πω εδώ είναι ότι ετοιμάζουμε, είμαστε έτοιμοι δηλαδή, έτσι ώστε να ξεκινήσει η ανοικοδόμηση του 4ου Δημοτικού Σχολείου, όπου έχοντας καταθέσει στην ΚΤΙΠ τη μελέτη, αλλά και τη μελέτη εφαρμογής, προχωράει η ΚΤΙΠ αυτή τη στιγμή, είναι έτοιμη δηλαδή, να βγάλει την άδεια κατεδάφισης και την άδεια ανοικοδόμησης, και από ό,τι φαίνεται μέσα στο φθινόπωρο είναι πολύ πιθανό να ξεκινήσει η κατεδάφιση και εν συνεχεία η ανοικοδόμηση του 4ου Δημοτικού Σχολείου. Ένα πανέμορφο σχολείο, όπως φαίνεται από τη μελέτη και από τα σχέδια που έχουμε στα χέρια μας, το οποίο πραγματικά θα εξυπηρετήσει τα παιδιά που αυτή τη στιγμή με λεωφορεία, τα οποία πληρώνουμε, πηγαίνουν σε ένα άλλο σχολείο, πάρα πολύ καλό επίσης, αλλά επειδή είναι μακριά, όπως αντιλαμβάνεστε, δυσκολεύονται οι γονείς, και γι' αυτό το λόγο επιταχύνουμε και εμείς όσο μπορούμε αυτή τη στιγμή τις διαδικασίες για να πάμε στην ανοικοδόμηση αυτή. Ωραία, να δούμε και κάποιες εικόνες, νομίζω πρέπει να έχουμε, παρακαλώ, το κοντρόλ. Για σχολικά κτίρια είναι, δεν θυμάμαι τώρα. Και να ετοιμαζόμαστε για να συνδέσουμε ένα άλλο θέμα που κολλάει και στην παιδεία, έτσι, και είναι ο αθλητισμός, κύριε Κατοπόδη. Ναι. Έτσι, ξεκινήστε και μόλις... Περηφανευόμαστε για το Βύρωνα, είμαστε Αθλητούπολοι. Να φανταστείτε ότι διαθέτουμε αυτή τη στιγμή στο Δήμο μας 2 γήπεδα ποδοσφαίρου και 4 κλειστά γυμναστήρια, τα οποία λειτουργούν, τα 3 από αυτά μέσα στους σχολικούς χώρους, αλλά βεβαίως διατίθεται και στις ομάδες, και από αυτή την και ένα κολυμβητήριο, το οποίο το κολυμβητήριο αυτό κατασκευάστηκε το 2014, και βεβαίως θεωρούμε ότι είναι από τα πιο σύγχρονα, κλειστό κολυμβητήριο, είναι από τα πιο σύγχρονα, και εξυπηρετεί πάνω από 2.000 άτομα, παιδιά, αλλά και ενήλικες. Σε αυτή την κατεύθυνση λοιπόν εμείς ανακαινήσαμε το ένα γήπεδο ποδοσφαίρου, καθώς και 4 5x5 γήπεδα. Ανακαινήσαμε το ένα κλειστό, το δεύτερο κλειστό επίσης πρόσφατα, αλλά και με σύγχρονο φωτισμό LED όλα τα υπόλοιπα γήπεδα. Επίσης δημιουργήσαμε νέες αίθουσες κάτω από τις εξέδρες του γηπέδου ποδοσφαίρου του Δημοτικού Σταδίου Βύρωνα, και αυτή τη στιγμή έχει ήδη ψηφίσει το Περιφερειακό Συμβούλιο και είμαστε έτοιμοι να υπογράψουμε σύμβαση με τον κύριο Πατούλη, τον Περιφερειάρχη, έτσι ώστε να διατεθεί το ποσό των 1.700.000 για να γίνει μια ανακαίνιση και νέα κατασκευή του χλωοτάπητα, αλλά και του ταρτάν, έτσι ώστε να μπορούν οι αθλητές μας, τα νέα παιδιά, να τον αξιοποιήσουν και να γυμναστούν με πολύ καλύτερο και ασφαλέστερο τρόπο. Μάλιστα. Τώρα, να πάμε και σε ένα άλλο τομέα, παρεμφερεί, τον πολιτισμό. Μια και ακόμα είμαστε στο αποκαλοκαίρο, βέβαια, με αυτά που συμβαίνουν τι αποκαλοκαίρο, εν πάση περιπτώσει. Δεν ξέρω αν ακόμα τρέχουν κάποιες εκδηλώσεις, κύριε Κατοπόδη, που θα μπορούσαμε να πούμε, μελλοντικές ή για το θέατρο Βράχων, λέτε, ναι. Ναι. Βεβαίως. Οτιδήποτε άλλο έχετε κατά νου εσείς σαν Δημοτική Αρχή. Βεβαίως. Τέλος Σεπτέμβρη τελειώνει το πρόγραμμα του φεστιβάλ Βράχων, τέλος Σεπτέμβρη. Θέλω, πριν πάω όμως στον πολιτισμό, να αναφερθώ σε κάτι που είναι πραγματικά εμβληματικό για μας. Πρόσφατα η κυβέρνηση με απόφασή της, επειδή είχαμε χάσει στον Άριο Πάγο
Αυτό θα σας το ρωτάω. Βεβαίως, γιατί είναι πολύ κρίσιμο ζήτημα και πρέπει να ενημερωθούν οι συνδημότες μας γι' αυτό. Καταφέραμε λοιπόν από την κυβέρνηση να δοθεί στους 2 Δήμους, βεβαίως σύντομα, εφόσον βγει η απόφαση καθαρογραφή, να αγοραστεί, αν θέλετε, από τους ιδιώτες το κομμάτι αυτό, όλος ο χώρος του λόφου Κοπανά, όπως λέμε, 104 στρεμμάτων, να δοθεί στους 2 Δήμους Βύρωνα και Δάφνη Σιμητού και να πάρουμε ό,τι υπάρχει εκεί μέσα, όλα τα θέατρα, τα γήπεδα, να αναγνωριστούν, αν θέλετε, και να ανακαινιστούν στην πορεία με χρηματοδοτήσεις που θα ζητήσουμε για αυτό το σκοπό. Αυτό είναι το ένα. Άρα έχουμε ένα εμβληματικό χώρο, το Θέατρο Βράχων, μαζί με τα γήπεδα και τους χώρους αναψυχής που έχουμε εκεί. Έχουμε το πρόγραμμα του Θεάτρου Βράχων, του φεστιβάλ δηλαδή, που κάθε χρόνο συγκεντρώνει μεγάλο τμήμα της Αθήνας και της Αττικής. Πάρα πολλοί κόσμος επισκέπτεται κάθε χρόνο. Οι συναυλίες μας και οι θεατρικές παραστάσεις θεωρώ ότι είναι από τις καλύτερες που υπάρχουν στην Αττική. Και από εκεί και πέρα, σαν Δήμος έχουμε αναπτύξει μεγάλες πρωτοβουλίες. Θα σας αναφέρω μερικά εμβληματικά. Το παιδικό φεστιβάλ, παιδικό και νεανικό φεστιβάλ. Όλα τα σχολεία ετοιμάζουν είτε μία παράσταση, είτε μία συναυλία και κάθε χρόνο για 1 μήνα δίνουν τέτοιες παραστάσεις. Το παιδικό φεστιβάλ λοιπόν είναι το ένα. Το δεύτερο που είναι εμβληματικό και θέλω να σας πω είναι ο Πανελλήνιος Λογοτεχνικός Διαγωνισμός. Αυτό είναι εμβληματικό. Είμαστε ο μοναδικός Δήμος που το κάνει αυτό και κάθε χρόνο τα έργα που βραβεύονται τα τυπώνουμε σε ένα βιβλίο και τα δίνουμε στις βιβλιοθήκες που υπάρχουν, είτε των σχολείων, είτε άλλων Δήμων και ούτω καθεξής, και με αυτόν τον τρόπο πιστεύουμε ότι συμβάλλουμε σε αυτή την κατεύθυνση. Και το τρίτο που θα ήθελα επίσης εμβληματικά να πω είναι η κινηματογραφική μας λέσχη που λειτουργεί κάθε χρόνο, δωρεάν φυσικά, με ένα πρόγραμμα ξεκινώντας από τον Οκτώβρη μήνα μέχρι το Μάιο περίπου, φυσικά με πάρα πολλά ακόμη στοιχεία στο πρόγραμμα του πολιτισμού, με πολλές εκδηλώσεις. Θέλω να πω ακόμη με τα εργαστήρια του πολιτισμού, αλλά και ένα και τελευταίο στο σημείο αυτό να πω για το κέντρο χορού Ισιδώρας και Ραϊμόνδου Ντάνκαν, για το οποίο επίσης από την περιφέρεια Αττικής έχουμε εξασφαλίσει μια χρηματοδότηση 500.000 για να ανακαινιστεί και αναμένουμε να υπογράψουμε σύμβαση για να ξεκινήσει η διαδικασία και ο διαγωνισμός. Πλούσιο λοιπόν το πρόγραμμα, να το πούμε έτσι, μια και είμαστε στο πρόγραμμα. Και εγώ εδώ να επισημάνω επίσης, κύριε Κατοπόδη, ότι αυτό η ιστορία με το Θέατρο Βράχων, επειδή ακριβώς όπως το είπατε, όλη η Αττική, για να μην πω και η επαρχία, έχει χαρεί εκεί μεγάλες σπουδαίες παραστάσεις, πολλοί κόσμος δεν ήξερε ότι υπήρχε ένας κίνδυνος, να το πω έτσι. Τώρα, και με την δική σας διαβεβαίωση, το ξέρουμε και εμείς ήδη, και εγώ βέβαια δημοσιογραφικά, ότι τελείωσε αυτή η ιστορία, χρεώνεται στη διοίκησή σας και για πολλά χρόνια θα χαιρόμαστε το χώρο αυτό. Λοιπόν, να πάμε και στη μεγάλη πληγή των Δήμων, και το λέω πληγή εντός εισαγωγικών, γιατί πολλοί δήμαρχοι, δεν ξέρω τώρα και εσείς θα μου πείτε στη συνέχεια, έχουν θέμα με τις αρμοδιότητες που έχουν περάσει στην τοπική αυτοδιοίκηση, αλλά με τα χρήματα που δεν έρχονται ποτέ ή τα οποία είναι λίγα. Θέλω λοιπόν και ένα σχόλιο πάνω σε αυτό και να μου πείτε για τα δικά σας τα οικονομικά στο Δήμο Βύρωνα. Πώς είναι, τι γίνεται, τα δημοτικά τέλη, ξέρω εγώ, ποια είναι η φιλοσοφία σας, ποια είναι τα πεπραγμένα σας. Να πούμε ότι πράγματι έχετε απόλυτο δίκιο στο ζήτημα αυτό. Είναι δύο τα θέματα. Το ένα θέμα λοιπόν είναι ότι τα οικονομικά σε όλους τους Δήμους και στις περιφέρειες, θα το έλεγα με την ευρύτερη έννοια, δεν φτάνουν έτσι ώστε να καλύψουμε ό,τι απαιτείται να προσφέρουμε στο δημότη μας, καθώς κύριε Τσουπάκη πρέπει να σας πω ότι ο Δήμος είναι ο θεσμός που είναι πιο κοντά στο δημότη, εννοείται πιο πολύ από το κράτος, και άρα ναι, θέλουμε αρμοδιότητες, περισσότερες αρμοδιότητες, αρκεί αυτές να συνοδεύονται και με την κατάλληλη χρηματοδότηση για να μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα. Διότι αλλιώς δεν γίνεται. Είναι ολοφάνερο ότι τα οικονομικά των Δήμων από το 2012, όταν επευλήθησαν τα μνημόνια, από τότε παραμένουν σε πολύ χαμηλά επίπεδα
και αντιλαμβάνεστε ότι δεν φτάνουν για να μπορούμε να ανταποκρινόμαστε σε όλα αυτά τα καθήκοντα. Βεβαίως πάντα έρχονται και καινούργια καθήκοντα. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Η πολιτική προστασία. Τεράστιο, αν θέλετε, επίκαιρο θέμα και με τις φωτιές και με τις πλημμύρες που έχουμε αυτές τις μέρες, αλλά και με τα χιόνια το χειμώνα. Λοιπόν, εμείς προσπαθούμε στο μέτρο του δυνατού. Αλλά να ξέρετε ότι είναι μια μεγάλη αφέμαξη από τον κορβανά του Δήμου, από τον προϋπολογισμό του Δήμου, 250.000 κάθε χρόνο. Όταν η πολιτεία για αυτό το ζήτημα μας δίνει 30.000. Και ρωτώ εγώ, μα είναι δυνατόν αυτό το πράγμα να γίνεται? Βεβαίως, επειδή μπορούμε, έχουμε μια πραγματικά αξιόλογη εθελοντική ομάδα και μαζί με το Τμήμα Πολιτικής Προστασίας, σε ένα αρμονικό δέσιμο και τα άλλα τμήματα του Δήμου, βοηθάμε στις δύσκολες στιγμές, έτσι ώστε και πρόληψη να κάνουμε στις πυρκαγιές, αλλά και να παρεμβαίνουμε πυροσβεστικά στην πορεία, πάντα με την καθοδήγηση της πυροσβεστικής υπηρεσίας, αλλά και στα υπόλοιπα ζητήματα είναι αναγκαίο αυτό. Αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορούμε να αφήσουμε, να μην προμηθεύσουμε, αν θέλετε, με πυροσβεστικά οχήματα, να μην τα συντηρήσουμε, να μην πάρουμε πυροφύλακες κτλ. Ανέφερα ένα παράδειγμα για να σας πω, θέλετε να σας πω άλλο παράδειγμα για τα σχολεία. Παίρνουμε κάθε χρόνο 100.000 ΣΑΤΑ. Τι να φτάσουν 100.000 ευρώ για ένα Δήμο που διαθέτει 30 σχολικά κτίρια? Τι μπορεί να κάνει με αυτά? Τίποτα. Ελάχιστα πράγματα. Άρα είναι αναγκαία η έντονη και η χρηματοδότηση, η ενίσχυση δηλαδή της χρηματοδότησης των Δήμων, και βεβαίως θα συζητούσαμε, και εγώ προσωπικά το θέτω το ζήτημα αυτό, ότι ναι, μπορούμε να πάρουμε και άλλες αρμοδιότητες. Πάντως, επειδή ξανααναφέρετε τα σχολεία, να δούμε τώρα ότι κάτι γίνεται. Εντάξει, όπως το λέτε, υπάρχει ανάγκη, αλλά κάτι γίνεται. Έτσι δεν είναι, κύριε Κατοπόλη? Για να δούμε, να μου πείτε κιόλας. Θα σας πω. Είμαστε έτοιμοι να τα δούμε? Ωραία. Αυτό είναι το πρώτο γυμνάσιο, πρώτο λύκειο, στο οποίο διαπιστώσαμε ότι είχαμε πτώση επιχρησμάτων σοβάδων, και επειδή πράγματι αυτό ήταν ένα σημείο επικινδυνότητας για τα παιδιά, δεν υπολογίσαμε τίποτα. Κλείσαμε το σχολείο για 2 εβδομάδες, ήταν πριν το Πάσχα πέρσι. Το σχολείο ξανά σοφατίστηκε από την αρχή, στα σημεία, σχεδόν όλα τα σημεία, και εμφανίστηκε και όμορφο, πάρα πολύ όμορφο, όπως ήδη το βλέπετε, και πιστεύω το χαίρονται και οι εκπαιδευτικοί και τα παιδιά. Μάλιστα. Αυτό είναι μια... αυτό είναι. Ωραία, είναι μια σπουδαία... Ταυτόχρονα δίπλα ακριβώς από αυτό που δεν φαίνεται, ανακαινίστηκε και το κλειστό γυμναστήριο της Μοιρακτής, όπως το λέμε. Με μια χρηματοδότηση 600.000 ανακαινίστηκε εντελώς, για να μπορούν να το χρησιμοποιούν και οι μαθητές αλλά και οι αθλητές των αθλητικών ομάδων που είναι στον Πύρωνα, νέα παιδιά και αυτά. Εδώ τώρα έχουμε μια εικόνα, είναι από... Αυτή είναι η πλατεία Φατσέα. Ωραία, εδώ τι έχουμε, κύριε? Εδώ είχαμε μια πολύ κλειστή, μουντή και αφιλόξενη, θα έλεγα, πλατεία του Πύρωνα, στην Ζωοδόχο Πηγή, σε μια γειτονιά, έτσι ακριβώς. Και την ανακαινήσαμε και ενεργειακά, αλλά και ανοίξαμε την πλατεία. Πλατεία άνοιξε. Αυτή τη στιγμή είναι χώρος που πραγματικά παίζουν τα παιδιά. Είναι πολύ αγαπητή. Γύρω-γύρω έχει καταστήματα και όλοι οι γονείς, νιώθοντας ότι μπορούν ελεύθερα να αφήσουν τα παιδιά τους εκεί να κινηθούν. Είναι κάτι δηλαδή και σαν παιδική χαρά, θα έλεγα, χωρίς να έχει όργανα βεβαίως. Και αντιλαμβάνεστε ότι συγκεντρώνει πάρα πολύ κόσμο. Είναι γεμάτη κάθε μέρα. Θέλω να πω... και εδώ βλέπουμε και το φωτισμό, έτσι, που έχει γίνει με LED. Το LED, ναι, τα LED. Μάλιστα. Θέλω να πω, είπα κάποια στιγμή στην αρχή, αναπλάθουμε, φωτίζουμε, ψηφιοποιούμε. Μάλιστα. Είναι ένα τρίπτυχο το οποίο στο Βύρωνα προσπαθούμε. Να σας πω, γιατί έλεγα πριν για τα 100 χρόνια του Δήμου μας, είναι μια γειτονιά η οποία προέρχεται από προσφυγική, αν θέλετε, από προσφυγικό συνοικισμό, και όλα αυτά τα χρόνια, καθώς ανηγέρθησαν καινούργιες πολυκατοικίες ψηλές κτλ., αντιλαμβάνεστε ότι δυσκολεύεται πάρα πολύ η κυκλοφορία, η κίνηση. Με ένα σχέδιο λοιπόν και με μια μελέτη βιώσιμης αστικής κινητικότητας, φτάσαμε στο συμπέρασμα ότι πρέπει να κάνουμε μερικά πράγματα. Να κάνουμε αναπλάσεις τις πλατείες που σας είπα, να μεγαλώσουμε τα πεζοδρόμια.
ήδη σε 2 μεγάλους δρόμους στην Κύπρου και στην οδό Βουτζά. Έχουμε μεγαλώσει τα πεζοδρόμια και με αυτόν τον τρόπο να μπορεί πιο εύκολα να περπατάει ο κόσμος, πιο εύκολα να μπορεί να ψωνίσει τα καταστήματα. Γι' αυτό και η χρηματοδότηση προήλθε από ένα έργο που λέγεται Ανοιχτά Κέντρα Εμπορίου. Αξιοποιήσαμε το στοιχείο αυτό για να βοηθήσουμε και την επιχειρηματικότητα, η οποία είναι αναγκαία στις μέρες μας, καθώς στο Βύρωνα δεν έχουμε μεγάλες επιχειρήσεις, δεν έχουμε κάτι άλλο. Ο κόσμος που ασχολείται στα μαγαζιά και στην εστίαση, αλλά και στα υπόλοιπα καταστήματα. Και με αυτόν τον τρόπο λοιπόν αναπλάθουμε την πόλη μας με μια μεγάλη χρηματοδότηση 9 εκατομμυρίων. Αυτή τη στιγμή κάνουμε τη μελέτη. Πιστεύουμε ότι σε 2-3 μήνες θα είναι έτοιμη η μελέτη και θα μπορέσουμε να πάρουμε τη χρηματοδότηση που έχει ήδη εγκριθεί, να κάνουμε το διαγωνισμό για να προχωρήσουμε στην ανακαίνιση 4 πλατιών, του Αγίου Λαζάρου, όπως λέμε, της πλατείας Μύρινης, της πλατείας Μαρτάκη και της πλατείας Βυζαντίου, καθώς και νέα πεζοδρόμια, αν θέλετε, καθώς και χρηματοδότηση για ασφαλτοστρώσεις ξεκινάνε σε μια εβδομάδα, καθώς και 3.000 περίπου φωτιστικά LED, ώστε να λάμψει ο Βύρωνας, να φωτιστεί ο Βύρωνας. Είπα, αναπλάθουμε, ψηφιοποιούμε, φωτίζουμε. Μάλιστα. Λοιπόν, βέβαια μπροστά μας είπαμε τις εκλογές. Θα ήθελα λοιπόν, καταρχήν κύριε Κατοπόδη, να μου πείτε για το ψηφοδέλτιο, το συνδυασμό σας δηλαδή, να μου πείτε καταρχήν με πόσα άτομα απαρτίζετε, από πόσα άτομα απαρτίζετε, αν υπάρχει ανανέωση, αν υπάρχουν παλιοί συνεργάτες που ξανά είναι και εκ νέου υποψήφοι και το κριτήριο με το οποίο φτιάξατε αυτό το συνδυασμό, έστω και αν είναι η τρίτη φορά που κατεβαίνετε στις εκλογές. Μπορεί να είναι το ίδιο κάθε φορά, δεν ξέρω, ή να αλλάζει. Θα σας πω κύριε Τσουπάκη. Το ψηφοδέλτιο μας αριθμεί 88 υποψήφιους δημοτικούς συμβούλους. Μεγάλο. Είναι 41 γυναίκες και 47 άντρες. Φτάσαμε σχεδόν στο 50%. Ο νόμος απαιτεί το 40% τουλάχιστον, όπως γνωρίζετε. Βεβαίως είναι ανανεωμένο ψηφοδέλτιο. Προσπαθούμε να πάμε σε μια ανανέωση και προσπαθήσαμε όσο το δυνατόν περισσότερο να βρούμε νέες δυνάμεις, νέους ανθρώπους μέσα από την ίδια την κοινωνία. Βρήκαμε πάρα πολύ κόσμο από τα καταστήματα. Βρήκαμε πολύ κόσμο από τους συλλόγους γονέων και κηδεμόνων, εκπαιδευτικούς. Με λίγα λόγια, ανθρώπους που ζουν τον παλμό της πόλης, κυρίως ό,τι αφορά τη νέα γενιά και τη ζωή των ανθρώπων που κινούνται μέσα στην πόλη μας. Άρα θεωρώ ότι είναι ένα ανανεωμένο ψηφοδέλτιο, πολύ ικανό κατά τη γνώμη μου, σε όλα τα επαγγέλματα, σε όλες τις τέχνες, να το πούμε έτσι, και πιστεύω ότι θα έχει πραγματικά πολύ μεγάλη επιτυχία. Να έρθουμε βέβαια και στον επικεφαλής και θέλω να μου πείτε, από τη νέα θητεία πέστε ότι πάλι είστε δήμαρχος, έτσι, ο λαός αποφασίζει να είστε δήμαρχος. Έχετε κατά νου κάτι, κύριε Κατοπόδη, κύριε Δήμαρχε, που θα κάνετε από την επόμενη μέρα, να το πω έτσι, δηλαδή το έχετε βάλει ήδη στο μυαλό σας και λέτε θα ξεκινήσω από αυτό, ή να σας το συνθέσω και με το πρόγραμμά σας, το οποίο φαντάζομαι θα το επικοινωνήσετε και στον κόσμο. Στο πρόγραμμά σας έχετε πράγματα που θα γίνουν ή έχετε προτεραιότητες, δηλαδή ξεκινάμε από το πρώτο, το δεύτερο, το τρίτο, το τέταρτο. Ό,τι θέλετε μου το λέτε όπως το έχετε φτιάξει. Φυσικά να σας πω. Επειδή εμείς είμαστε της δουλειάς, να το πω έτσι απλά, δουλεύουμε πάρα πολύ καιρό γύρω από στόχους συγκεκριμένους, με συγκεκριμένες μελέτες, γιατί γνωρίζετε σήμερα ότι αν δεν έχεις μία μελέτη δεν μπορείς να πάρεις χρηματοδότηση για να κάνεις ένα έργο. Άρα λοιπόν έχουμε δουλέψει πάρα πολύ πάνω σε μελέτες και έχουμε πάρα πολλές τέτοιες μελέτες στο σιρτάρι, να το πω, ή έτοιμες να βγουν στην επιφάνεια. Μερικές μάλιστα έχουν ήδη βγει. Σας είπα για μια μεγάλη χρηματοδότηση αναπλάσεων στο κέντρο του Βύρωνα ύψους 9 εκατομμυρίων. Σας είπα για το 4ο δημοτικό σχολείο, το οποίο πιστεύω ότι θα ξεκινήσει μέσα στο φθινόπωρο. Σας είπα για το φωτισμό LED άμεσα. Σας είπα για κινήσεις στην καθαριότητα. Με λίγα λόγια, προωθούμε το τρίπτυχο που σας είπα πριν, προσπαθώντας να κάνουμε πολιτική γειτονιάς. Δεν ξέρω αν γίνομαι σαφής με αυτό που λέω. Πολιτική γειτονιά σημαίνει στροφή, αν θέλετε, όπως και να το πούμε, επίμονη δουλειά πάνω στα προβλήματα της γειτονιάς, της κάθε γειτονιάς. Άρα λοιπόν,
Έχουμε έτοιμο πρόγραμμα, με προτεραιότητες βεβαίως, αλλά και με παράλληλη, αν θέλετε, δραστηριότητα για να γίνουν όλα αυτά τα έργα που σας είπα προηγουμένως. Και όλα αυτά νομίζω ότι έχουμε πλέον και την εμπειρία και το όραμα, αλλά και το συγκεκριμένο σχέδιο. Είναι αυτά που σας είπα, είναι έργα περίπου 40 εκατομμυρίων. Είναι έτοιμη η κατάσταση δηλαδή. Και αν θέλετε, αυτός είναι ίσως και ο βασικότερος λόγος που έθεσα υποψηφιότητα. Για τρίτη φορά. Μπορεί και να μην έθετα, αλλά επειδή νιώθω ότι έχουμε μπροστά μας μια πάρα πολύ σπουδαία δουλειά, με μεγάλη ευθύνη απέναντι στην πόλη, ζητώ τη στήριξη των συνδημοτών μου, έτσι ώστε να μπορέσω να οδηγήσω και να πραγματοποιήσω αυτά τα οποία και έχω στο μυαλό μου, αλλά και πιστεύω ότι και οι συνδημότες μου απαιτούν. Αλήθεια, ήθελα να σας ρωτήσω και κάτι τελευταίο. Έχουμε περάσει 2 εκλογικές αναμετρήσεις πρόσφατες, βέβαια είναι στην κεντρική πολιτική συνείδηση, δεν έχει σημασία όμως, ο κόσμος συμμετείχε. Ήθελα να μου πείτε, κύριε Δήμαρχε, τώρα εσείς φαντάζομαι αυτές τις μέρες είστε στον δρόμο, συναντάτε τους πολίτες, μιλάτε μαζί τους κτλ. Τι κλίμα εισπράτεται, υπάρχει το ενδιαφέρον ακόμα των πολιτών για μια ακόμη εκλογική αναμέτρηση, βέβαια που είναι πιο οικία, αλλά θέλω να μου πείτε και εσείς πώς τα βλέπετε τα πράγματα στο δικό σας Δήμο. Αν δεν ήταν δημοτικές εκλογές, όπου βεβαίως είναι πιο οικία και αν θέλετε πάρα πολλοί άνθρωποι θέτουν υποψηφιότητα στο σύνολο των παρατάξεων, είναι και αυτό, όπου βέβαια. Όλοι είμαστε γνωστοί αν θέλετε, είναι συγγενείς μας, είναι φίλοι μας. Αυτό δημιουργεί ένα ενδιαφέρον οπωσδήποτε. Αν δεν ήταν αυτό, ίσως και να μην είχαμε μεγάλη συμμετοχή και να μην υπήρχε μεγάλο ενδιαφέρον. Αλλά επειδή ακριβώς υπάρχει και αυτό, πιστεύω ότι χωρίς ακόμη να έχει κορυφωθεί το ενδιαφέρον των ανθρώπων για τις δημοτικές εκλογές, πολύ σύντομα πιστεύω ότι θα γίνει και αυτό. Και άρα θα έχουμε μια εκλογική αναμέτρηση για τον τόπο μας, για το Δήμο μας, όπως και για άλλους Δήμους, και πιστεύω ότι οι άνθρωποι θα ενδιαφερθούν, νοιάζονται για τη γειτονιά τους, νοιάζονται για τα καθημερινά τους προβλήματα και πιστεύω θα το κάνουν μέσα από εκεί για να επιλέξουν αυτό που πιστεύουν καλύτερα οι ίδιοι. Μάλιστα. Και κάτι τελευταίο. Πιστεύετε ότι, όπως λέει και ο Μητροπάνος ένα τραγούδι, κάνει μια στάση εδώ. Πιστεύετε ότι αυτή η στάση στο Βύρωνα θα είναι ελκυστική για τον κόσμο και για μας ακόμα, τους ξένους, να έρθουμε σε αυτή τη στάση και με όχημα τα δημαρχιακά σας πεπραγμένα, ας το πούμε έτσι, να οδηγηθούμε στο Βύρωνα του μέλλοντός σας, αυτόν που οραματίζεστε. Για να χρησιμοποιήσουμε λίγο και το... Αυτό ακριβώς είναι ο στόχος και η επιθυμία μου. Ο απότερος στόχος. Αλήθεια, για πέστε μου λίγο για το όνομα του συνδυασμού. Για το συνδυασμό. Το όνομα του. Το Στάση Βύρωνα. Ναι, το Στάση Βύρωνα. Σημαίνει αντίσταση, σημαίνει επανάσταση, σημαίνει πολλά πράγματα. Αν εγώ το πήγα αλλιώς, εντάξει. Κάποιοι θεωρούν ότι είναι μόνο στάση, έτσι. Όχι, σαφώς όχι, μα είναι μια στάση που σας είπα. Κάναμε δημοψήφισμα και το βγάλαμε. Έτσι. Ωραία, δημοκρατικότητα. Έτσι βγήκε το όνομα. Υπήρχαν διάφορες επιλογές. Σαφώς. Αυτό έγινε βέβαια. Μακριά η ονομασία της, από το 2007 έχει οριστεί. Και από τότε δεν την έχουμε αλλάξει. Είμαστε οι ίδιοι άνθρωποι, αν θέλετε, μια μεγάλη παρέα που ξεκίνησε αυτή τη διαδικασία και βέβαια σιγά σιγά μπήκε και άλλος κόσμος και καταφέραμε ήδη να κάνουμε 2 θητείες και να διεκδικούμε με αξιώσεις και την τρίτη. Ο τελευταίος λόγος σε εσάς, αν θέλετε να πείτε μια τελευταία πρόταση δική σας για να κλείσουμε. Θέλω να πω, κύριε Τσουπάκη, ότι ο λόγος μου και οι προσπάθειές μας είναι καθαρά αυτοδιοικητικές. Εμείς δεν θα πάμε ελάφυρο το Δήμο μας σε κάποιο κόμμα. Εμείς θέλουμε, και εγώ προσωπικά, θέλω με τον τρόπο αυτό να δουλέψω αυτοδιοικητικά, να δουλέψω πάνω στα καθημερινά προβλήματα των ανθρώπων, να διεκδικήσω χρήματα και λύσεις από την οποιαδήποτε κυβέρνηση και πιστεύω ότι στο τέλος αυτό θα επιβραβευτεί. Αυτό θα ήθελα ως τελευταία λέξη να πω. Μάλιστα. Εμείς σας ευχόμαστε καλή επιτυχία σε εσάς και τους συνεργάτες σας, όπως ευχόμαστε και σε όλους βέβαια. Και θα τα ξαναπούμε, έτσι, δεν τελειώνουν τα πράγματα στις εκλογές. Θα χαρώ πάρα πολύ. Υπάρχει πάντα. Θα χαρώ πολύ να τα ξαναπούμε, ναι. Θα τα πούμε, να δούμε τι έχουμε να πούμε, πώς το λένε, τι πιάσαμε, τι κάναμε, εντάξει. Μάλιστα. Αλλά βέβαια και για τα θέματα του Δήμου Βύρωνα, τα οποία απασχολούν όπως όλοι οι Δήμοι την εκπομπή μας εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Λοιπόν,
Ευχαριστώ και σας, φίλες και φίλοι, που παρακολουθήσατε αυτή την εκπομπή σήμερα. Να πω και εγώ ότι η επόμενη στάση, ας το πούμε έτσι, μέχρι την επόμενη στάση μας με την τοπική αυτοδιοίκηση, να είστε καλά και να μείνετε συντονισμένοι, να παρακολουθείτε τις εκπομπές μας, γιατί ο σωστός πολίτης, είπαμε, είναι ο ενημερωμένος πολίτης. Γεια σας.